θα ήταν σε μαζί αντίθεση στην πόλη. Γιατί είμαι στο σχέδιο. Διότι οι πολυεθνικοί που ξέραν ότι ερχόταν, μαθάτε εδώ. Και που ξέραν ότι έρχεται η πολυεθνική. Ακούστε, αδέρφια μου. Η κοροϊδία έχει τελειώσει. Οι κυβερνήσει από την ώρα που υπέγραψαν. Το μάθημα. Τη συνθήκη του Άμστερνταμ. Τη συνθήκη τη Λισαβόνα. Γράφουν μέσα οι συνθήκε αυτά. Αυτέ όλα τα τραβάμε σήμερα. Όλα αυτά που τραβάμε σήμερα δεν είναι γιατί έκλεψαν κάποιοι. Μπορεί και να έκλεψαν. Και έπαθαν. Και είμαι σίγουρο ότι έπαθαν. Όμω δεν είναι εκεί το θέμα. Διότι όλα τα κράτη, οι υπουργοί του, οι πρωθυπουργοί, έχουν κλέψει και έχουν καταχρεώσει τα κράτη του. Αλλά αυτό που κάνουν σε εμάς δεν το κάνουν σε εμά αυτή τη στιγμή. Διότι με το Μάστρι υπογράψανε όλα αυτά τα νεύρα. Το ξέρετε ότι η συνθήκη του Μάστρι τη λέει τη σύνταξη σε 65 σε 67. Δεν είναι δικό του μνημονίου. Το ξέρετε ότι η συνθήκη τη Λισαβόνα λέει μισθού μικρού των 500 και 600 ευρώ. Η συνθήκη του Άμστερνταμ λέει γρήγορε απολύσει και χωρί αποζημιώσει. Αλλά δεν είναι του μνημονίου τα νεύρα. Επειδή δεν εφαρμόζονται οι κυβερνήσεις 30 χρόνια τα μέτρα εισόδου στην Ελλάδα, γιατί για να πούμε στην Ελλάδα, μα έβαλαν κάτι μακαρίτε, αυτοί που μα έβαλαν μέσα στην Ελλάδα θα βοηθούν ότι θα άφησαν και κάνουν λάθο τη πατρίδα μα. Διότι οι όροι που μπήκαν ήταν αυτοί. Μείωση μισθών, εκείνο, εκείνο, για να βγάλετε τα δάνειά σα. Δεν είπαμε η οικονομική η κοινότητα. Να σου πάρει την οικονομία. Έφυγαν την πίδα. Την έχουν στα χέρια του και δεν θα φύγουν τώρα από εδώ τίποτα. Το επόμενο θα ανοίξουν τώρα που σα είπα, σε δέντρο στην πόλη, γιατί θέλουν να σου ανοίξουν εκεί το μεγάλο μόλι. Έτσι, το μεγάλο μόλι δεν θα ανοίξει πάνω στην καλάθια, θα πρέπει να κατέβουν κάτω οι άνθρωποι. Έχουν και το χρόνο που θα δώσουν. Έχουν και το χρόνο του χρόνου. Λοιπόν, άρα λοιπόν αδέρφια μου, έχουμε ότι μα έρθουν στι πόλει. Γιατί εκεί θα ανοίξουν τα σούπερ μάρκετ, τα μεγάλα. Τώρα καταλάβατε γιατί σα κλείσαμε το δακάλικο και ανοίξαμε το σούπερ μάρκετ στην αρχή. Γιατί ήσουν αυτόνομος, ήσουν καταπαιδικός στο βακάλικο. Ενώ μετά πήγες στο σούπερ μάρκετ το μεγάλο και του έδωσε το παιδί σου ως υπάλληλος και εσύ μέσα. Κατάλαβες γιατί κλείσανε τα μικρά όλα μαγαζάκια και σου αφήνανε και λέγανε εμείς όπου αυτό θεωρείται πολιτισμός. Κοίτα να πεις με πάρα τα καταστήματα και ταυτόχρονα λοιπόν στα δούλια τους. Γαζόλια στις υπηρεσίες που ξέρουν. Όλα αυτά είναι θέμα με τον αντίθεση. Βεβαίως, γιατί είναι το τέλος. Διότι αφού σε μαγνώσουν μέσα στη μεγάλη πόλη, είδατε στον αδέρφια μου στην τηλεόραση το εξής. Πώς ήταν τα ελάχια και τις αντιλόπες. Πάνε στην έρημο και μέσα σε μακρινά, με στην έρημο πάνε στο μακριά τους, μεγάλα μένα τέτοια, κρυφάσματα, ψηλά όπως, τα οποία ήταν κάτω και ξαφνικά τα σηκώνουν και τις έχουν κλείσει μέσα στις αντιλόπες. Μετά για την τόπη στο Μουκρατούδι και μαζεύονται προς το κέντρο. Έχουν δεύτερα μια στριμώνουν πιο πολύ. Στα σηκώνουν και πάνε πιο κοντά, πιο κοντά, πιο κοντά. Οπότε, στο τέλος έχουν φτάσει όπως είναι ένας διάδρομος έτσι και έρχονται τα πανιά και τις κλείνουν. Και μένουν οι αντιλόπες κλεισμένες. Πάει λοιπόν από πίσω μια καλύκα, στο τέλος του διαδρόμου που έχουν αφήσει, κατεβάζει τα λίγα πίσω το άνοιγμα που έχει, βλέπουν την τρύπα οι αντιλόπες και τρέχουν και οι μέσα στην καλύτερα. Και γίνονται μέσα στην καλύτερα. Τις φέρνουν μετά. Το ίδιο και μας τώρα θα μας κατεβάσουν στις πόλεις. Μόνο θα το κάνουν. Γιατί και μέσα στην πόλη ακριβώς να σε κάνουν και που θέλουν. Να σε αριθμοποιήσουν. Χάνεις την αυτοδυναμία σου. Δεν θα έχεις πλέον και δεν θα μπορείς. Αν κάτι συμβεί, ούτε να πω να έχεις. Και ως το τρίτο όροφο στην πολυκατοικία, χάνεις την αυτονομία σου παντελώς.
θα εξαρτάσαι απόλυτα από αυτούς. Τη δε οικονομία και δεν θα συμφωνηθούν και οι τράπεζες. Διότι το σχέδιο είναι, θα συμφωνηθούν όλες και να μείνουν στη Γενική Τράπεζα Ελλάδος και μετά τη Γενική Τράπεζα Ελλάδος θα την κουστάνουν. Θα την αγοράσει ο Τζορτζ Σόρος, ο μεγάλο Εβραίος. Και αυτό τι πάρει, και αυτή την τράπεζα, και όλες οι τράπεζες συμπαθούν οι ελληνικές στις μεγάλες, από εκεί δεν πληρώνεστε. Και δεν τώρα όλοι γίνονται στο τραπέζι τις πληρώνονται. Όταν η τράπεζα την Ευρώπη δώσει εντολή ότι εγώ πλέον δεν πληρώνω, αν δεν έχει τις πράξεις στο χέρι. Αυτός είναι ο τρόπος που αποφασίσαμε στις Βρυξέλλες. Οι τράπεζες δεν θα είναι ελληνικές να κάνουν ό,τι θέλουν, θα υπάρχονται σε αυτούς. Θα υπάρχονται για να πληρωθεί. Οπότε εσύ θα πεις, τι έπαθα, είμαι δημοκρισμένος. Πού θα πας, στο χωριό, που πούλησες το κτήμα, που πούλησες το σπίτι, που δώσες την κότα, που δώσες την κατσίκα, που δώσες την κελάδα, που δώσες το κάιρο, πού θα πεις, σε δημοκρισμένος σαν τα μικρόπια. Αυτό είναι το σχέδιο, αδέρφια μου, να εμποδίσουν πρώτα τον λαό. Στο σχέδιο αυτό λοιπόν, να σε βάσουν στην πόλη, θέλουν τον απόλυτο έλεγχο. Και ο απόλυτος έλεγχος μας γίνεται μόνο με το τσιμπάνισμα. Είδατε στα καινούργια σούπερ μάρκετ. Πηγαίνεις και όταν τους ρωτήσεις, κάνει η πολίτρια αυτή που είναι στο ταμιακή, τον λέμε ότι κάνει. Το κάνει. Ξέρετε τι γίνεται μέσα από το μηχάνημα. Με το που περνάει το μηχάνημα, ειδοποιείται το κομπιούτερ, αυτό το κομπιούτερ, που έχει μέσα ο διευθυντής, ότι το ΣΥΚ στα ράφια που ήταν 15, μείνανε μόνο 3 τώρα. Γιατί τα υπόλοιπα 12 πουλήθηκαν. Το βλέπουν και αμέσως αυτόματα γεννήσουν. Άρα λοιπόν θα βλέπουν πού πεθαίνεις, ποιος πέφτουν, τι έγινε, τι τρώει, πού πάει, πού κινείται. Θα ξέρουν όλες τις κινήσεις σου. Αυτή είναι η νέα τάξη πραγμάτων. Ποια είναι τα πράγματα, εσείς και εγώ. Τα οποία έχουν αυτοί οι κύριοι, να τα βάλουμε με νέα τάξη. Πρέπει να τα φτιάξω με νέα τάξη, να μην καταστασία. Εγώ θα τα φτιάξω με νέα τάξη. Έτσι λοιπόν θα μας τη συμβάλλουν, θα κάνουν αδέρφια μου αυτό ακριβώς το οποίο σα είπα και θα εκμαλωτήσουν όλα τα έργα. Καθήνοντας και κρυώνοντας, φτάνω κάτω σε αραβικά κράτη. Τα αραβικά κράτη έχει δηλώσει ο Μουμπάρακ ότι το Ισραήλ θα ήταν ανοιχτό. Το ίδιο είχε πει και ο ίδιος ηγέτης. Θα είναι ανοιχτό το Ισραήλ όπως είναι. Αλλά αν σκεφτεί το Ισραήλ να κτίσει το ναό του Σολομώντα και να μουδερνίσει το τέμπλο στο μουσουλμανικό από εκεί που αναλύθηκε ο Μωάμεθ, τότε είναι θεία πολέμη. Όλα τα αραβικά κράτη θα επιτεθούν στο Ισραήλ, κάνουν και γκρεμίσουν το τέμπλο και να κτίσουν το ναό του Σολομώντα. Και τους είχαν πει τότε, δεν πρόκειται να αρχίσουν τίποτα. Εμείς μόνο την ίδρυση του Ισραήλ θέλουμε. Πέρασαν από 50-60 χρόνια. Έρχεται η ώρα που πρέπει να αρχιστεί. Και επειδή έρχεται η ώρα που πρέπει να αρχιστεί το τέμενος, πρέπει οι πρωθυπουργοί να αλλάξουν, ώστε να μην επιτεθούν στο Ισραήλ, αλλά να μπουν Αμερικανάκια ή σιωνιστικές δυνάμεις επάνω, που εκείνο που θα κάνουν είναι όταν πέσει το τέμενος και χτίζεται ο ναός του Σολομώντος, τα αραβικά κράτη να μην επιτεθούν στο Ισραήλ, αλλά να πούν λυπούμεθα, δεν είναι σωστό που έπεσε, δεν έπρεπε να το κάνουν, απαράδεκτο, αλλά εκεί. Να μην τους έρθει διαπάτημα. Γι' αυτό θέλουν τώρα και τους κάνουν αυτό. Θα δείτε θα πάρουν, όπως και τη διώξα με τον Μιλόσεβιτς. Βάλαμε να έρθει κανένα της της Σερβία. Για τις Ελλάδες τι κάνουν, μου πείτε πάλι. Λοιπόν, το ίδιο που κάνεις όλα έτσι. Το ίδιο που κάνεις όλα έτσι. Έτσι λοιπόν αδέρφια. Όταν θα έρθει όλο αυτό και ολοκληρώσει το σχέδιο, τότε έχει κλείσει όπως κλείσαν τις αντιλόγες. Όταν γίνονται. Και τότε θα εμφανιστεί ο αντίχριστος. Είναι 28 χρόνια ήμουν εδώ στο Αίγυπτο. Χειροτονία που είναι η Μητροπολίτη και μοναχός από τα χέρια του Μητροπολίτη η διαλύση και τα πλήρω. Του κύριου Αμπουσίου που χειροτονήθηκα. Στη Μονή Κασιακό.
Και έγραψα το βιβλίο το 81 χειροκροτήθηκα. Το 83 έγραψα το 85 έγινε το ίδιο, το 84. Έγραψα το 83 το βιβλίο «Έρχεται ο Αντίχριστος». Έρχεται το 666. Έρχονται οι κάρτες, όλες αυτές. Όποιος το έχει το βιβλίο από τότε θα δει από τότε ότι θα τα γραφόμενα όλα μέσα. Και εκπληρώνονται ένα προς ένα το 83. Πέρασαν 28 χρόνια. Από τότε που φωνάζουμε έρχεται ο Αντίχριστος. Αδέρφια μου, καταλάβετε το τι εννοεί σαν τέτοιο. Πλησιάζει η ώρα της εμφανίσεώς του. Και επειδή έρχεται η ώρα της εμφανίσεώς του, πρέπει όπως τα πράγματα στο σούπερ μάρκετ, όπως μας μακάρνε τα πρόβατα και τα γύμια, είναι η ώρα που πρέπει πλέον και ο άνθρωπος να αριθμοποιηθεί και να γίνει ένα πράγμα. Να γίνει πράγμα όπως είναι ξαράφια. Αυτό απαιτεί η νέα τάξη πραγμάτων. Το ζήτημα είναι και ο Χίτλερ το προσπάθησε. Αλλά ο κόσμος αντέδρασε έστω και με πόλεμο και λύτηση. Ένα τέτοιο. Εδώ είναι η δύναμη της Εκκλησίας. Εδώ είναι το ανθρώπινο που δεν έχουν υπολογίσει. Γιατί υπολογίζουν χωρίς το μεγάλο και τη δύναμη του Θεού και τη δύναμη του εξεγούς λαού. Εμείς λοιπόν τους διδώνουμε ότι ας βγάζουμε σε σκάρτες θελήσουν. Εμείς η κάρτα του πολίτη δεν πρόκειται να δέσουμε να πάρουμε. Ό,τι και να πάρουμε. Θα πρέπει να καταλάβουμε όλοι αυτοί που κυβερνούν ή θα κυβερνήσουν στο μέλλον, που πλέον είναι Αμερικανάκια. Ότι στην ορθόδοξη Ελλάδα λυγούν οι άνθρωποι που θεσμεύουν στο κύριο της δόξης. Θα πρέπει οι κύριοι αυτοί να καταλάβουν ότι η Μιχάλη τέρματος στρατηγός, η υπερατεία Θεοκόπτος, Μιχάλη Παναγία μας, η οποία έσωσε τότε το έργο και την πόλη. Και όλα είναι τα τελειά της πόλης την άπλεση να πέσει. Έτσι και τώρα η υπερατεία Θεοκόπτος, δια το προσευχό μας, δια της παιδαλίας μας, δια των δακρύων μας, διότι απαιτείται τα δάκρυά μας και η παιδαλιά μας. Για να αλλάξουν τα πράγματα μόνο με μετάνοια και δάκρυα αλλάξουν. Και όπως είπα αδέρφια μου σε μια άλλη ομιλία, κρατώντας στο μεθέρι το κομποσκήνι και στο άλλο την πυρεγάδα, μετάνοια δεν υπάρχει. Μετάνοια είναι όταν είσαι μόνο κοντά στον Ιησού Χριστό. Αυτός λοιπόν ο Χριστός θα νικήσει όταν εμείς κάνουμε ένα βήμα. Αν πάμε κοντά του, είσαι αδέρφια μου να πάμε κοντά του. Ναι, όχι. Γιατί σήμερα δεν ζούμε Χριστό ζωή, δεν εξομολογούμε τα, δεν μετανοούμε πραγματικά, δεν κοινωνούμε όπως πρέπει, δεν πηγαίνουμε στην Εκκλησία όπως πρέπει. Δεν είμαστε έτσι. Θα το κάνουμε, εάν το κάνουμε, τότε θα καλύψει ο λαός. Τότε αδέρφια μου, η νίκη είναι δική μας, διότι κοράζω όπου γίνεται σημαία, τότε η νίκη είναι βεβαίω. Δεν θα πείσει αρκεί να δει τα δικά μας τα δάκρυα. Εάν δεν δει τα δικά μας τα δάκρυα και την αληθινή ζωή, τότε θα κυριαρχήσει, διότι εμείς τον φέραμε με την αμετανοησία μας. Τότε σημαίνει, όπως λέει ο Απόστολος Παύλος, το πόδι θα φανερωθεί, λέει ο Αντίχριστος, όταν το ποτήρι της αμαρτίας ξεκινήσει. Μην τα πείσουμε να ξεκινήσει το ποτήρι της αμαρτίας. Αν τα πείσουμε να ξεκινήσει, είμαστε εμείς οι τέτοιοι για τα που θα πάθουμε. Μετάνοια λοιπόν αδελφοί μου, αυτή είναι η λύση της σωτηρίας. Ένα βήμα λέει ο Θεός κάντε. Ένα βήμα κάντε. Αν είναι η ταινιά θα τα κάνω εγώ. Το ένα πρέπει. Θα το κάνουμε αδελφιά μου. Είστε εδώ ότι είναι να το κάνετε. Δεν σας ακούω. Δεν έχουμε αυτή τη σωτηρία. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Ούτε το γερατείο, ούτε οι δεσποτάδες, ούτε οι καλόγεροι, ούτε κανένας δεν πρόκειται να αλλάξει τη ζωή. Και γι' αυτό αδέρφια μου, αν δεν αλλάξουμε θα το μετανιώσουμε. Αν δεν αλλάξουμε θα κλάψουμε πιθά εμείς και τα παιδιά μας. Αδέρφια μου, θυμηθείτε τον ηγό Χριστός πιθά μόνο όταν αλλάξει η ζωή μας.
Μα ετούτο νίκανε το σταυρό στο χέρι. Νικάει όταν το χέρι περνάει το σταυρό. Είναι καθαρό και άδειο. Όταν είναι καθαρό και άδειο, τότε νικάει. Αυτό λοιπόν το Κύριο, αυτό το Κύριο της δόξης, αυτή την πίστη, αυτή την πίστη των πατέρων μας, αυτή πρέπει να υπηρετούμε, αυτή την πίστη των Αποστόλων, αυτή την πίστη της έκφρασης όλων των λεπτών. Αυτή την πίστη η Ορθόδοξος συνέντριψε τα δεσμάτια του διαβόλου. Ανέστηκε ο Χριστός και πετώντας συνέβαλε στα έλεγχα του. Και σήμερα αναστήστε τον Χριστό με στην καρδιά σας. Αναστήστε τον Ιησού για να μην βασιλεύσει ο Αντίχριστος. Αυτό το ίδιο λοιπόν τον αναστημένο Έλληνες. Έλληνες πως αγαπάτε την χώρα αυτή και αγαπάτε την πίστη μας. Αυτό το Κύριο της δόξης. Υμνείτε και υπερηξούτε εις πάντας τους αιώνας. Αμήν.